θα προσπαθήσω να δείξω όλα τα βήματα τώρα που τα θυμάμαι, για να πώς πηγαίνουμε και κάνουμε διάφορα πράγματα, για να μην το ξεχάσω. Λοιπόν, πάμε πρώτα εδώ στο Google, γραμμή αναζήτησης πάμε εδώ, πάμε να δούμε. Δεν ξέρω. Είμαι γραμμένος. Όχι, δεν είμαι γραμμένος. Κανονικά πρέπει να κάνω login εδώ πέρα. Οπότε να θυμάσαι ότι ο κωδικός είναι dnx-1, τα πρώτα γράμματα από το email, μόνο που το D πρέπει να είναι κεφαλαίο το πρώτο. Ναι. Είναι τι είσοδος εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εδώ τώρα μπορούμε να μπούμε στα μαθήματά μας. Δεν είναι στο δικό μου από ό,τι βλέπω. Αλλά μπορούμε να μπούμε και από εδώ. Ας δοκιμάσουμε να μπούμε από εδώ. Εδώ αυτά τα έφτιαξε η Ναζιμπέ. Εγώ πρέπει να έφτιαξα αυτά, το ένα από τα δύο δεν δουλεύει. Ας πάρω αυτό που δουλεύει για παράδειγμα. Να, τη εργασία μου. Εδώ είναι όλα αυτά. Θέμα πρώτο. Και εδώ θέμα δεύτερο. Εδώ τα κουμπιά που έχω προσθέσει. Και εδώ είναι το βίντεο που έφτιαξα για την προσομοίωση στο FET. Λοιπόν, τώρα πώς έφτιαξα αυτά τα κουμπιά, πώς θες να προσθέσεις, τι κάνεις για να προσθέσεις ένα κουμπί ή τι κάνεις για να αφαιρέσεις. Πρέπει να πας, πού να πας τώρα, εδώ, ενεργοποίηση επεξεργασίας. Και αυτό το πραγματάκι θα γίνει κόκκινο τώρα. Άρα τώρα μπορώ να επεξεργαστώ κάτι, να σβήσω, να διορθώσω, να αλλάξω, να προσθέσω. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι εγώ θέλω να προσθέσω, σε ποια να προσθέσω, εδώ, σε αυτήν εδώ. Τι να προσθέσω τώρα, αυτό είναι καλό εδώ πέρα, αυτό που λέει κείμενο. Σου μπορεί να βάλει εικόνες και από κάτω να βάζει κουμπιά και να απαντάς, να προχωράς. Έτσι μας είπαν και αυτοί κιόλας ότι είναι καλό. Λοιπόν, ας προσθέσω εδώ πέρα. Θα βγει αυτό εδώ πέρα. Με αυτό μπορείς να κάνεις διάφορα πράγματα. Αυτό είναι καλό κουμπί. Με αυτό εδώ πέρα θα δουλέψω αργότερα. Δηλαδή τι θα κάνω, το βίντεο που φτιάχνω αυτή τη στιγμή, μόλις το κλείσω θα το πάω εδώ πέρα και θα το κάνω interactive. Θα προσθέσω κουμπιά, θα προσθέσω πολλαπλές επιλογές στο λάθος, τέτοια πράγματα. Αυτό είναι καλό πραγματάκι. Τώρα και αυτό είπαμε είναι καλό, με αυτό το λέει. Και αυτό. Αυτά. Το introduction που έκανα πριν, βίντεο αυτό δηλαδή, αυτό εδώ. Τι το έφτιαξα, με το έφτιαξα. Σελίδα. Τώρα αυτά θέλουν ψάξιμο βέβαια. Και αυτό εδώ πέρα ήταν για την τηλεδιάσκεψη. Λοιπόν, αυτά. Δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο. Θα κάτσω τώρα να δουλέψω με αυτό εδώ και να το φτιάξω βίντεο και πολλαπλές επιλογές κιόλας. Έλα, τα λέμε μεγάλα.